τον Μπόρχα Γκοντζάλεθ. Σύστο με την προσποίηση. Πάει για την σέντρα. Σούτ στην απέναντι γωνία. Δοκάρι για τον Άρη στο 6ο λεπτό. Ωραία περνάει ο Σεγγέλια. Η πάσα βγαίνει και περνάει ο ταξιάρχης Φούντας. Είναι στην περιοχή. Στρώνει την μπάλα. Το σούτ Κουέστα μπλοκάρει στο 8ο λεπτό. Χατζη Θεοδωρίδης κατεβάζει με το αριστερό. Δεν θα ρισκάρει. Αφήνει αριστερά. Σεγγέλια. Έτοιμος για νέο γέμισμα. Χαμηλά συρτά η μπάλα. Ο Γιούγκ σε θέση βολής. Αστοχή. Στο 11ο λεπτό. Νους στο 18 με μια σέντρα χαμηλά. Έκοψε ο Φαμπιάνο. Επιμένει όφη με Χατζη Θεοδωρίδη. Η μπάλα παραμένει εντός. Ο Νους επιμένει. Σηκώνεται όρθιος. Πάει να περάσει το Μοντόγια. Τα καταφέρνει. Πέναλτι για τον Όφη στο 18. Μαρκάρισμα του Μοντόγια στον Θιάγο Νους. Εδώ ξανά το μαρκάρισμα από τον Μοντόγια πάνω στον Νους. Μπάλα φεύγει από τον Θιάγο Νους. Στο 21. Ο Γιούγκ απέναντι στον Κουέστα. Η μπάλα στα δίκτυα εύκολα από τον Γιούγκ. 1-0 ο Όφη. Ανοίγει το σκορ. Αξιοποιεί αυτό το momentum το οποίο είχε από την αρχή της αναμέτρησης. Καταφέρνει και σκοράρει με τον Γάλλο στράικερ. Όφη Άρης 1-0 στο 21. Μπράμπετς πρώτου Φούντα. Ο Νους μαζεύει. Πάσα απευθείας στο Φούντα. Το 1-2. Νους σε κέρια θέση για το 2-0. Ο Κουέστα τον σταματά. Στο 39. Απόλυτος πρωταγωνιστής ο Θιάγο Νους. Έτοιμος να χρηστεί σκόρερ. Περνάει μπάλα από τους πάντες. Δεύτερο δοκάρι Μωρόν. Διαγώνιο σουτ. Χρυσογιώργος απομακρύνει. Φάουλ για τον Όφη στο 57. Με Σεγγέλια. Επικίνδυνο φάουλ. Λαμπρόπουλος γκολ. Η κεφαλιά από τον αρχηγό. Από τα 5 μέτρα. 2-0 Όφη. Σηκώθηκε μόνος του μακριά ο Μπράμπετς από την μπάλα. Δεν αφήνει κανένα περιθώριο στον Κουέστα. Καρφωτή κεφαλιά και ραυνός από τον Λαμπρόπουλο και 2-0. Κόρνο εκτελείται. Κεφαλιά πρώτη. Στο δεύτερο δοκάρι υπάρχει χέρι. Και είναι πέναλτι για τον Άρη στο 66. Φάνηκε και στην καθαρή ροή του παιχνιδιού. Τον παραδέχτηκε ο ίδιος ο Χατζη Θεοδωρίδης. Κοντά στη φάση και ο Σιδηρόπουλος. Από μια στατική φάση ακόμα λοιπόν δημιουργείται ευκαιρία. Κέρδος στο πέναλτι για τον Άρη. Μωρόν με Χρυσογιώργο. Η μπάλα στο δοκάρι και στα δίκτυα τελικά. Στο 68 ο Άρης μειώνει στο σκορ. Όφη Άρης 2-1 με Λορέν Μωρόν να σκοράρει. Ο Μόντσου με γλυκό τρόπο γεμίζει. Κεφαλιά δίπλα από την εστία. Φαμπιάνο με μεγάλη ευκαιρία χαμένη. Χαμένη παλιά από τον Κουντεντάκη. Μάνου Γκαρθία. Σαβέριο στην περιοχή. Το πλασέ out. Μεγάλη χαμένη ευκαιρία στο 80 για τον Κίκε Σαβέριο. Σεγγέλια η επέλαση. Δεν μπορεί να βρει σουτ με το αριστερό. Σαλτσέδο πρώτη ενέργεια. Σαλτσέδο το σουτ το κάνει και μέσα. Καταπληκτικό γκολ από τον Σαλτσέδο. Βάζει στα δίκτυα και τον Κουέστα. 3-1 Όφη στο 82. Και ραυνοβολεί την εστία του Χουλιάν Κουέστα. Ο οποίος βλέπει έκπληκτος την μπάλα στα δίκτυα της εστίας του. 3-1 Όφη. Ανακτά και πάλι προβάδισμα 2 τερμάτων. Ο Μόντσου κατεβάζει για τον Μάνου Γκαρθία. Πλησιάζει ο Σαλτσέδο. Μάνου Γκαρθία. Μωρόν. Πέναλτι για τον Άρη. Στο 86. Σήκωμα της μπάλας από τον Μάνου Γκαρθία. Και πάλι στη φάση είναι ο Χατζη Θεοδωρίδης. Ο οποίος υπέπεσε και στο πέναλτι και στο πρώτο πέναλτι με το χέρι που έκανε. Τώρα το μαρκάρισμα στον Μωρόν έχει δείξει την άσπρη βούλα. Ο Σιδηρόπουλος. Μωρόν και πάλι με Χρυσογιώργο. Εκτελεί άψογα. Μειώνει για τον Άρη σε 3-2 στο 88.
Μόντσου, τέταρτο λεπτό καθυστερήσεων. Δεύτερο δοκάρι, μόνο στο Σαμόρα, Χριστογιώργος δοκάρι και κόρνερ. Μεγάλη ευκαιρία με Σαμόρα για τον Άρη. Στο 94 κοντά στο 3-3 ο Σαμόρα. Από την δική του παρέμβαση, δεύτερο δοκάρι για τον Άρη στο μάτς.